Γεια σε όλους, είμαι ο Δημήτρης και αυτό είναι ένα ακόμα βιντεάκι για το Greek Tips and More. Στο βιντεάκι αυτό θα δούμε ένα παιχνίδι. Το παιχνίδι αυτό λέγεται Infinite Loop. Μπείτε στο Apple Store ή στο Play Store και γράψτε Infinite Loop και θα σας βγάλει μια λίστα από 3, 4, 5 ανάλογα με την περίπτωση τέτοια παιχνιδάκια. Εγώ αυτό που θα σας δείξω σήμερα είναι αυτό με το μαύρο εικονιδιάκι. Και ο λόγος είναι πολύ απλός. Αυτό εγώ δοκίμασα, αυτό μου άρεσε λίγο περισσότερο από τα υπόλοιπα και δεν έχω κανέναν άλλο λόγο να σας πω μη δοκιμάσετε τα υπόλοιπα. Αν θέλετε δοκιμάστε και τα υπόλοιπα. Στο παιχνιδάκι αυτό ο σκοπός του είναι να κατασκευάσεις σχήματα τέτοια έτσι ώστε να μην υπάρχει ούτε αρχή ούτε τέλος. Έτσι ώστε η διαδρομή που θα ακολουθήσεις να είναι άπειρη. Εξού και το Infinite Loop. Είναι ένα πολύ απλό παιχνιδάκι, είναι ένα λεγόμενο tap game με το οποίο μπορείς να περάσεις ευχάριστα την ώρα σου. Χρειάζεται όμως να σκεφτείς λίγο περισσότερο. Ο τρόπος με τον οποίο φτιάχνεις αυτά τα σχήματα είναι κάνοντας tap πάνω σε κάθε ένα από αυτά τα σχηματάκια τα μικρά, τα περιστρέφεις δεξιόστροφα. Με τον τρόπο αυτό θα τοποθετήσεις σε τέτοιο σημείο έτσι ώστε στο τέλος να καταφέρεις να σχηματίσεις αυτό το άπειρο σχηματάκι που σου ζητάει για να περάσεις στο επόμενο επίπεδο. Μου αρέσει αυτή η εφαρμογή γιατί πάρα πολύ απλά πρέπει να σκεφτείς. Η τοποθέτηση του κάθε σχήματος επηρεάζει το διπλανό του, το παραδιπλανό του και ίσως και πιο μακριά. Και πολλές φορές θα χρειαστεί να γυρίσεις προς τα πίσω έτσι ώστε να αλλάξεις λίγο το αρχικό που γύρισες έτσι ώστε να σε βοηθήσει να λύσεις το κάθε επίπεδο. Φυσικά ξεκινάει από τα πολύ απλά και προχωράει σε πιο πολύπλοκα καθώς ανεβαίνεις επίπεδο. Εκτός όμως από αυτό το παιχνιδάκι, εάν πατήσετε κάτω τις 3 γραμμούλες θα σας χωρίσει την οθόνη περίπου στα 2. Στο από κάτω σημείο θα δείτε ότι έχει τετραγωνάκια, γωνίες κτλ. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει, αν επιλέξετε αυτό, θα πρέπει να φτιάξετε σχήμα τέτοιο ώστε κανένα από τα σχηματάκια να μην εφάπτεται με κανένα άλλο. Δηλαδή ακριβώς το ανάποδο από ότι το Infinite Loop. Είναι και αυτό πολύ ενδιαφέρον και αυτό έχει την ίδια λογική. Πρέπει να σκεφτείς πώς θα γυρίσεις το κάθε ένα σχηματάκι έτσι ώστε να μην εφάπτεται με το διπλανό του και να μην επηρεάζει αυτό την κίνηση την τοποθέτηση μάλλον που θα πρέπει να βάλεις στο διπλανό του σχηματάκι. Εμένα το παιχνιδάκι αυτό μου άρεσε γιατί σε βάζει να σκεφτείς λίγο περισσότερο. Πρέπει να σκεφτείς και λίγο τις επόμενες κινήσεις. Δηλαδή χρειάζεται να δεις και λίγο όλο το σχήμα σαν συνολικό. Φυσικά το παιχνιδάκι αυτό περιέχει μέσα διαφημίσεις, γι' αυτό και είναι και δωρεάν. Εάν θέλετε να μην σας πετάγονται ενοχλητικές διαφημίσεις και σας κόβουν στο παιχνίδι στη μέση, ένα κόλπο πάντα είναι να χρησιμοποιήσεις το εξής. Απενεργοποιείς το ίντερνετ είτε από το Wi-Fi σου είτε από την κινητή, το 4G, 3G ή ό,τι έχεις. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα εμφανιστεί ποτέ καμία διαφήμιση. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω όλους τους φίλους οι οποίοι μου προτείνουν κάτω στα σχόλια άλλα παιχνιδάκια. Κάποια από αυτά τα έχω δει και κάποια άλλα δεν τα έχω δει. Τα κοιτάω, είμαι βέβαιος ότι κάποια από αυτά θα τα κάνω βιντεάκι και μου αρέσει γενικά όλο αυτό το σκηνικό που εσείς λέτε και εγώ βρίσκω και στην πραγματικότητα φτιάχνουμε μαζί το περιεχόμενο αυτών των βίντεο. Κάντε το λοιπόν και εσείς οι υπόλοιποι έτσι ώστε από κάτω να μου γράψετε. Ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνιδάκι, ποιο νομίζετε ότι αξίζει τον κόπο να το κοιτάξω, να το δω και ίσως και να το δείξω σε βιντεάκι. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Εάν σας άρεσε κάντε ένα like στο βιντεάκι, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, γραφτείτε τώρα έτσι ώστε να βλέπετε από τους πρώτους τα βίντεο που βγάζω κάθε τόσο. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας και να περνάτε καλά.